Έτσι παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα λέγεται σχολιάζοντας τις παλιές μου ζωγραφιές. Αυτό το βίντεο θα έχει να κάνει με παλιές μου ζωγραφιές που εγώ θα τις σχολιάζω και εσείς μετά θα μου γράψετε κάτω στα comments και σας άρεσε πιο πολύ. Πάμε! Πρώτη ζωγραφιά. Αυτός εδώ πέρα χρωματισμένος με κραγιόν και μουστάκι. Δεν μ' αρέσει εμένα. Αυτή εδώ μ' αρέσει. Graffiti, Ofi, cool, lol. Πάμε τρίτη. Αυτή μου αρέσει πιο πολύ από την προηγούμενη, έχει πιο πολύ χρώμα. Graffiti, cool, lol, Ofi. Πάλι. Πάμε τέταρτη. Ο κύριος αυτός εδώ. Ofi, cool και μισή λέξη του graffiti. Σχεδόν οι υπόλοιπες μου ζωγραφιές θα είναι σε blog που θα είναι γεμάτο Pokemon. Βλέπουμε εδώ το Pikachu. Αυτό δεν θυμάμαι πώς το λένε. Μετά έχουμε αυτόν εδώ πέρα και αυτόν εδώ πέρα. Μετά έχουμε εδώ το CV και νομίζω έχουμε και άλλες. Ναι, πρέπει να έχουμε και άλλες. Έχουμε τον Pikachu και τον Bulbasaur. Ωραία, πάμε στις άλλες λοιπόν. Εδώ πέρα ένα παπαγαλάκι, ένα υποποταμάκι και ένα λιονταράκι. Ωραία. Τι είναι εδώ? Ο Τες. Μάνος μου. Και δεν έχω να σχολιάσω κάτι εδώ. Μ' αρέσει. Έχουμε άλλη μία. Τι είναι εδώ πέρα? Λεμόσο που να είναι. Αυτάκια, καράφλας, μουστάκια. Δεν μ' αρέσει. Λοιπόν. Παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe, εγγραφή στο κανάλι. Τι εγγραφή στο κανάλι, το ίδιο το subscribe είναι. Share για να το δουν και οι φίλοι σας και αφήστε μου κάτω στα comments αν σας άρεσε το βίντεο και ποια ήταν η πιο όμορφη ζωγραφιά που νομίζετε εσείς. Γεια σας λοιπόν.